Με κίνητρο την αγάπη μας για τη μουσική, εμείς και οι καθηγητές μας, για πάνω από 20 χρόνια, προσπαθούμε να προσφέρουμε την πιο σύγχρονη και ολοκληρωμένη πρόταση στη μουσική εκπαίδευση. Ο λόγος που διδάσκω είναι η αγάπη για τη μουσική. Αυτό είναι το πρώτο και το κυρίαρχο. Να αισθάνομαι ότι οι μαθητές μου είχαν τις ευκαιρίες που ίσως δεν είχα εγώ παλιότερα. Μου αρέσει να μοιράζομαι. προσπαθώ να κάνω τον κόσμο να περάσει καλά με τη μουσική όσο καλά περνάω κι εγώ. Να το έχουν σε όλη τη ζωή τους μία σταθερή και σίγουρη συντροφιά που πάντοτε θα τους εξελίσσει και θα τους καλλιεργεί. Είναι ότι θα ήθελα να παρέχω αυτό που σε μένα δεν είχε προσφερθεί όταν ήμουν μικρή. Το πιο σημαντικό πράγμα. Θέλω να παίζω τη μουσική που αγαπάω. Αν και δεν το περίμενα, θεωρώ ότι βελτιώνουμε πάρα πολύ σαν μουσικός. Είναι ότι γίνομαι καλύτερος ερχόμενος σε επαφή με νέα παιδιά. Σίγουρα γίνομαι καλύτερος μουσικός. Και καλύτερος άνθρωπος. Το Lab είναι κάτι παραπάνω από μια μουσική σχολή. Είναι μια μεγάλη μουσική οικογένεια.